Γεια και χαρά σε όλους, είμαι η Ζωή, καλώς ήρθατε στο All for Mama TV και σήμερα κορίτσια θα αναφερθούμε στους 10 τύπους μαμάδων που συναντάει κανείς σε ένα παιδικό πάρτι. Και ξεκινάμε με τη μαμά η οποία συνήθως ξεχνάει το πάρτι. Είμαι εγώ μια τέτοια μαμά λοιπόν, όπου μου έχει τύχει πραγματικά να μην δω και καλά την ημερομηνία, να έχω πάει στο πάρτι της κόρης μου, τέλος πάντων, όχι της κόρης μου, στο πάρτι φίλης της κόρης μου, τελικά να είναι άλλη ημερομηνία, να είναι άλλη τοποθεσία και όπως καταλαβαίνετε. Είναι λίγο δύσκολα μετά τα πράγματα, διότι έχεις να αντιμετωπίσεις και την κρίνια της κόρης σου. Η νούμερο 2 μαμά είναι αυτή η μαμά που συνήθως ξεχνάει το δώρο. Δηλαδή, για παράδειγμα, τα έχεις τακτοποιήσει όλα, νομίζεις ότι τα έχεις όλα υπό έλεγχο, βάζεις το δωράκι σε ένα εμφανές σημείο, αλλά τελικά δεν έχεις πάρει μαζί σου το δώρο και το συνειδητοποιείς όταν έχεις φτάσει ήδη στο πάρτι. Μα τι ξέχασα, το δώρο. Επίσης, είναι η μαμά που φέρνει μαζί της ένα τσουρμό παιδιά, εκτός από το παιδί της που είναι καλεσμένο. Για παράδειγμα, η φίλη μου η Μέρη παίρνει συνήθως την κόρη της, η οποία είναι 5 χρονών, παίρνει μαζί όμως και την αδερφή, η οποία είναι 10 χρονών και συνήθως βλέπετε σε αυτό το πάρτι να είναι όλα τα 5χρονα και το 10χρονο στη φωτογραφία, το οποίο προεξέχει τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το ύψος και τη διάπλαση, αλλά επειδή έχει τύχει εκείνη τη μέρα να είναι και το ξαδερφάκι στο σπίτι και το παιδάκι του γείτονα, και είναι όλοι μαζί, δεν πάμε βρε στο πάρτι της Μαρίνας. Αυτή η μαμά θα έπρεπε να έχει ήδη ενημερώσει τη μαμά που κάνει το πάρτι, το έχει διοργανώσει, έτσι, προσοχή. Επίσης, είναι η μαμά η οποία τη βλέπεις ότι κοιτάει αριστερά, κοιτάει δεξιά, κοιτάει ευθεία, δεν έχει καμία αίσθηση του χώρου, γιατί είναι η μαμά που απλά βαριέται το πάρτι. Να σας πω επίσης ότι είναι και η μαμά που κουβαλάει μαζί της το ταπεράκι, διότι δεν θέλει το παιδί της να φάει τίποτα ανθυγιεινό. Chips, burger, τούρτα, οτιδήποτε υπάρχει σε αυτό το πάρτι. Δεν επιτρέπεται, διότι έχω φέρει το τάπερ που έχει μέσα το υγιεινό, τη σαλάτα, έχω μαζί το γιαουρτάκι και όλα τα σχετικά. Να σας πω επίσης ότι υπάρχει και μία μαμά η οποία συνήθως καταστρέφει το πάρτι, η οποία θέλει να συμμετέχει σε όλα, η οποία θέλει να έχει άποψη, η οποία πάει, παίζει με τα παιδιά, μετά φεύγει, μετά τα παιδιά γκρινιάζουν. Ναι, είναι η μαμά καταστροφέας. Στη θέση νούμερο 7 συναντάμε τη μαμά που αποφασίζει ότι το πάρτι είναι επιτέλους πάρτι για εκείνη. Σου λέει θα χαλαρώσω, θα πιω το κρασάκι μου, θα πιω το κοκτέιλ μου, είναι η ώρα η δική μου αυτή. Αφήνω τα παιδιά, δεν δίνω και πάρα πολύ προσοχή και είμαι ήρεμη. Η μαμά κουτσομπόλα είναι μία μαμά που συναντάμε πάρα πολύ σε ένα τέτοιο πάρτι. Η κοινωνική κριτική που βλέπει λοιπόν τις άλλες μαμάδες, αγάπη μου, χρυσή μου, γλυκιά μου, τι γίνεται κτλ. Και τέλος πάντων μετά, όταν φεύγουν οι άλλες μαμάδες, αρχίζει την κοινωνική κριτική. Και πάμε στη θέση νούμερο 9. Εκεί λοιπόν συναντάμε τη μαμά που θέλει Σόνι και Ντε και τον μπαμπά μαζί. Θέλει να τη συνοδεύει. Σε αυτή την περίπτωση είναι η μαμά που έχει πρίξει τον μπαμπά όλη την προηγούμενη εβδομάδα και του έχει πει: μην ξεχάσει το Σάββατο έχουμε το παιδικό πάρτι να πάμε μαζί γιατί πρέπει να με συνοδεύεις, να είσαι και εσύ μαζί μου και όλα τα σχετικά. Και τέλος, στη θέση νούμερο 10 συναντάει κανείς τη μαμά την πολύ άσχολη, η οποία μπαίνει στο χώρο, έχει το κινητό, μιλάει πάρα πολύ στο τηλέφωνο διότι έχει να κανονίσει και άλλες 10 δουλειές παράλληλα και τέλος σερφάρει πάρα πολύ στα social. Εσείς ποιος τύπος μαμάς σε ένα παιδικό πάρτι είστε? Φιλιά πολλά!